Καλησπέρα φίλοι μου, καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου Cooking with Helen. Θέλετε να συνοδεύσετε το απογευματινό σας καφεδάκι, τσάι ή να έχετε κάτι για σνακ ή κολατσιό ή για το πρωινό σας? Η σημερινή συνταγή νομίζω πως είναι σίγουρα για σας. Μοσχομυριστά κουλουράκια κανέλας, τραγανά απ' έξω και αφράτα από μέσα. Μια εύκολη παραδοσιακή συνταγή που είναι και νηστίσιμη. Μπορείτε να την χρησιμοποιήσετε και να τη φτιάξετε και μέσα στην νηστεία, να έχετε αυτά τα πολύ όμορφα κουλουράκια. Έχω εδώ τα λίγα μου υλικά και θα ξεκινήσουμε να φτιάξουμε αυτή τη τόσο εύκολη συνταγούλα. Μέσα σε ένα μπολ θα βάλουμε 100 ml ελαιόλαδο. Έχω εγώ εδώ δίπλα ζάχαρη, έχω βάλει μισή κρυσταλλική, μισή μαύρη ζάχαρη, μπορείτε και μόνο με μαύρη ζάχαρη για πιο υγιεινό το κουλουράκι σας, 125 γραμμάρια. Τα βάζουμε και αυτά εδώ μαζί με το λαδάκι μας. Θα βάλουμε και ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, εδώ, και με το αναδευτήρι μας θα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε μία κάψουλα βανίλια, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, εδώ, να ανακατέψουμε λίγο. Θα αφαιρέσουμε το αναδευτήρι μας, γιατί θέλουμε με μια σπατουλίτσα τώρα εδώ πέρα που θα έχετε δίπλα, θα βάλουμε αλεύρι για όλες τις χρήσεις, γι' αυτό βάλαμε και bacon μέσα. 250 γραμμάρια. Τα κουλουράκια μου δεν θα βγουν πάρα πολλά, γι' αυτό αν θέλετε μπορείτε να κάνετε διπλάσια δόση, διπλή, τριπλή, όσο θέλετε. Εγώ σας δίνω τη μία δόση και εσείς κάντε όσες δόσεις θέλετε. Θα βάζουμε τώρα έτσι όπως είναι το αλευράκι, αν θέλετε λίγο να το κοσκινήσετε κιόλας για να γίνουν λίγο πιο αφράτα τα κουλουράκια μας. Θα βάζουμε κουταλίτσα εδώ πέρα και με τη σπατουλίτσα μας θα ανακατεύουμε. Μια πολύ ωραία συνταγή, μια συνταγή που δεν μπορείς να φας μόνο ένα κουλουράκι. Τόσο αρωματικά, φυσικά με τη κανέλα και τη βανίλια γίνονται και πολύ γευστικά τα κουλουράκια μας. Μια συνταγή την οποία μπορείτε να κάνετε ειδικά σε περίοδο νηστείας, γιατί δεν έχει μέσα τίποτα παιδιά. Είναι πολύ εύκολη, γρήγορη να έχει τα κουλουράκια να τσιμπάτε. Βάλαμε και το χέρι μας, βάλαμε όλο μας το αλευράκι, δίπλα θα έχετε λίγο νεράκι. Ή θα βάλετε 3 με 4 κουταλιές της σούπας κονιάκ, όσοι θέλετε και διαθέτετε στο σπίτι σας και θέλετε να το αρωματίσετε, αλλιώς όπως εγώ θα βάλω λίγο νεράκι. Λίγο να δέσει το ζυμαράκι μας, πολύ λίγο, έτσι θα βάζετε λίγο και θα βλέπετε. Μην ρίξετε κατευθείαν ποσότητα μεγάλη, γιατί θα χαθεί η δοσολογία που κάναμε το κουλουράκι μας. Πλάσαμε το ζυμαράκι μας, κοιτάξτε πως έχει γίνει, βάλαμε και το νεράκι μας λίγο να δέσει η ζύμη και τώρα έτσι όπως είναι το βάζουμε στο πάγκο μας. Έχουμε δίπλα μας ένα ταψάκι με αντικολλητικό χαρτί από πάνω, εδώ πέρα. Το ζυμαράκι μας και σε ένα μπολάκι έχω βάλει ζάχαρη με κανέλα, θα το χρειαστούμε. Το αφήνουμε εδώ στην άκρη. Τώρα εδώ μπορείτε να κάνετε ό,τι σχήματα θέλετε, ή στρογγυλά, ή πλεξουδάκια, δεν ξέρω, όπως θέλει ο καθένας. Θα πάρουμε μια μικρή ποσότητα από το ζυμαράκι μας, εδώ να σας δείξω. Τα κουλουράκια είναι του καθενός δική του υπόθεση, μπορεί να φτιάξει ό,τι θέλει. Εγώ θα σας δείξω το πιο απλό που μπορεί να γίνει. Έκανα ένα μπαστούνάκι. Παίρνω τη ζάχαρη με την κανέλα μου και έτσι όπως είναι στην επιφάνεια το πατάω. Ορίστε. Θα γίνουν τέλεια. Μόνο αυτό σας λέω. Τα βάζουμε στο ταψάκι μας. Εδώ πέρα θα φτιάξουμε όλο το ζυμαράκι. Μην το βλέπετε λίγο. Δεν είναι. Θα βγει ένα ταψάκι κουλουράκια. Γι' αυτό έκανα μία δόση. Εδώ θα τα βάλουμε όλα με τη σειρά, θα γεμίσουμε όλο μας το ταψάκι. Περιμένετε λίγο να το φτιάξω, να σας το δείξω για να πούμε και τα υπόλοιπα. Κοιτάξτε, έγιναν 17
κουλουράκια. Ίσως τα έχω κάνει και λίγο μεγάλα, ίσως βγαίνανε και 20. Αλλά η μια δόση, άμα κάνετε 2 δόσεις, θα βγουν 40 κουλουράκια. Είμαστε έτοιμοι, τα έχουμε κάνει και με τη ζαχαρίτσα μας, με την κανέλα μας από πάνω. Καλά, μυρίζουν πάρα πολύ ωραία. Έχω προθερμάνει το φούρνο μου στους 180 βαθμούς. Δεν χρειάζονται πάρα πολύ ώρα για να ψηθούν. Μεταξύ 18 και 20 λεπτάκια θα έχουν ψηθεί. Δηλαδή, ούτε 20 λεπτάκια, γιατί θα είναι και προθερμασμένος ο φούρνος μας. Μη φύγετε, θα βγουνε μοσχομυριστά, δεν θα τα μυρίσετε, αλλά σίγουρα θα νιώσετε ή θα φτάσει μέχρι εσάς η μυρωδιά. Τόσο όμορφα και ωραία θα μυρίζουν, γιατί θέλω να σας δείξω πόσο τραγανά και αφράτα είναι από μέσα. Γι' αυτό περιμένετε, μη φύγετε, πάμε να τα ψήσουμε. Τα πιο εύκολα κουλουράκια κανέλας που έχετε φτιάξει ποτέ. Σε μόλις 5 λεπτά τα φτιάξαμε, σε 20 τα ψήσαμε. Κοιτάξτε εδώ πέρα, τα έχω βάλει σε μπολάκια. Κοιτάξτε τι όμορφα που είναι. Γυαλίζουν και από πάνω γιατί ψήθηκε η ζάχαρη με την κανέλα. Έχουν γίνει τραγανά απ' έξω, άμα δείτε. Να κόψουμε κιόλας, να τα δούμε και από μέσα. Δοκιμάσουμε. Παιδιά, δεν ξέρω αν το ακούτε, αλλά είναι πάρα πολύ τραγανά. Είναι πεντανόστιμα. Η ζάχαρη, η κανέλα, η βανίλια. Είναι πάρα πολύ ωραία κουλουράκια. Τραγανά, αφράτα από μέσα. Τέλειο συνοδευτικό για το καφεδάκι σας. Και νηστίσιμα παρακαλώ, και νηστίσιμα για την νηστεία. Να το έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας όταν θα πλησιάζουμε 40 μέρες πριν από τα Χριστούγεννα, να τα φτιάξετε, να μοσχομυρίσει και το σπίτι κανέλα. Να φτιάξετε τη συνταγή μου, είναι πάρα πολύ εύκολη, θέλω να τη φτιάξετε και όσοι τη φτιάξετε, στείλτε μου και μια φωτογραφία, γράψτε μου ένα σχόλιο, πολύ απλό. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Εύχομαι να τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα. Η επόμενη συνταγή μου είναι την άλλη Πέμπτη. Μέχρι τότε να είστε καλά. Φιλιά πολλά. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας.